Γεια σας. Ονομάζομαι Αντώνης Χρυσόγελος, για όσους δεν με γνωρίζετε, και είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Rotary E-Club Greece, όπως επίσης και της ηλεκτρονικής γραμματείας της περιφέρειάς μας 2475. Έχω τη χαρά να εκπροσωπώ την ομάδα που βρίσκεται πίσω από την ηλεκτρονική γραμματεία και έχει το ρόλο έτσι του να εκπαιδεύει τα μέλη της περιφέρειάς μας. Και σε αυτό το λιγόλεπτο βίντεο θα δούμε με κάποια απλά και συνοπτικά βήματα το πώς μπορεί κανείς να μπει στο Brand Center και να εκμεταλλευτεί το πλούτο των εργαλείων, όπως επίσης και των πληροφοριών που μπορεί να βρει για να τα χρησιμοποιήσει είτε σε προσωπικό επίπεδο για κάποια γνώση, είτε ακόμα και σε ομιλικό επίπεδο για τις παρουσιάσεις αλλά και για τις συναισθιάσεις που γίνονται στο πλαίσιο των συναντήσεων. Βρισκόμαστε, όπως έχετε ήδη καταλάβει, στη κεντρική σελίδα του myrotary.org, όπως δείχνω με τον κέρσορα, και φτάνοντας σε αυτή εδώ πέρα τη σελίδα κάνουμε sign in. Για όσους δεν έχετε κάνει ακόμα registration στο myrotary, το συστήνουμε ανεπιφύλακτα, για να μην πούμε ότι είναι υποχρεωτικό, δεδομένου ότι το Διεθνές Rotary έχει ήδη από πέρυσι καταστήσει υποχρεωτική την εγγραφή όλων μας στο Μητρό του My Rotary, οπότε όσοι δεν έχετε κάνει register μπορείτε να αποτανθείτε σε ένα διαφορετικό αυτόνομο βίντεο το οποίο έχουμε φτιάξει για εκπαιδευτικούς λόγους και δεν είναι το αντικείμενο του σημερινού μας βίντεο. Εμπλέοντας λοιπόν το sign in, βγαίνουμε σε μια νέα σελίδα στην οποία θα κληθούμε να βάλουμε το username και το password που είχατε χρησιμοποιήσει όταν είχατε κάνει register. Εδώ βάζω το προσωπικό μου και επιλέγουμε το sign in. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα αναμονής θα μπούμε στη γνωστή σελίδα του MyRotary που αναφέρεται στο προφίλ μας του καθενός, και για να φτάσουμε στο Brand Center αυτό που θα κάνουμε είναι να επιλέξουμε το Knowledge and Resources για να δούμε στο υπόμενου το Brand Center. Όπως βλέπετε ανοίγει ένα ολοκαίνουργιο παράθυρο και εδώ ανοίγει ένας πλούτος, όπως προανέφερα, πληροφοριών τα οποία μπορεί να έχουν διαφορετικές χρήσεις και μπορεί να τα χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε έχει λογαριασμό στο MyRotary. Εδώ είναι το homepage όπως βλέπετε. Εάν είστε εντελώς καινούργιοι στο Brand Center μπορείτε μάλιστα να παίξετε αυτό εδώ πέρα το βίντεο για να κατευθυνθείτε για να δείτε τι μπορείτε να κάνετε εδώ. Και κατεβαίνοντας προς τα κάτω βλέπετε και τα υπόμενου του συγκεκριμένου πλαισίου. Εδώ τα υπόμενου μπορούμε να τα δούμε και από αυτή την οπτική γωνία, οπότε στο Our Brand αναφέρονται διάφορα πράγματα αλλά και υλικά τα οποία έχουν να κάνουν με το brand του Rotary. Όπως βλέπετε μπορεί να έχει να κάνει με το People of Action, δηλαδή τους ανθρώπους δράσης, με κάποια στοιχεία τα οποία έχουν να κάνουν με το brand ή για τον τρόπο με τον οποίο μπορεί κανείς να προμοτάρει το Rotary. Τυχαία μπαίνουμε στο People of Action και μπορείτε να δείτε εδώ τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να διαμοιράσετε την πληροφορία προς τα έξω για να αποκτήσετε νέα κοινά μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, για παράδειγμα, των ομίλων σας. Και εδώ μπορείτε να δείτε και κάποια υλικά που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για το marketing. Ο τρόπος που μπορείτε να μιλήσετε για την ιστορία των ανθρώπων της δράσης και να χρησιμοποιήσετε και κάποιες φωτογραφίες, έτσι όπως φαίνεται οι άνθρωποι σε παγκόσμιο επίπεδο μέλη ομίλων του Rotary να χρησιμοποιούν τις δικές τους δεξιότητες ή απλά την καλή τους φιλανθρωπική διάθεση και να εκτελούν διάφορες δράσεις για την κοινότητά τους. Αντίστροφα, η αντιπρόταση για το πώς μπορεί κανείς να
κινηθεί σε επίπεδο μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Δηλαδή δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούμε αυτές τις φωτογραφίες οι οποίες έχουν για παράδειγμα κάποια γραμμή που είναι διακεκομένη και δεν δίνει ένα ξεκάθαρο μήνυμα προς τα έξω για το τι ακριβώς κάνουν οι άνθρωποι της δράσης. Α, πολύ πλούσιο επίσης είναι το υλικό που μπορεί κανείς να βρει στο υπομενού Downloads, που εδώ βλέπετε μία πληθώρα κατηγοριών που μπορεί κανείς να ανακαλύψει, όπως Young Leaders ή τα Our Causes, η δράση για την πολιομιελίτιδα, η ιστορία μας, για τους προέδρους του Rotary. Ίσως το πιο ενδιαφέρον είναι το meeting content, γιατί μπορεί να έχει μια πολύ πρακτική εφαρμογή για την καθημερινότητα της δράσης των ομίλων μας και συγκεκριμένα για τις εστιάσεις, όπου μπορεί να βρει κανείς εδώ μια πληθώρα, συγκεκριμένα βλέπετε 124 διαφορετικά αρχεία, τα οποία μπορεί να είναι είτε βίντεο, είτε φωτογραφίες, είτε αρχεία audio, και μπορεί να έχουν τελείως διαφορετικές θεματολογίες μεταξύ τους. Μπορεί να είναι κάποιες ομιλίες από τους παλαιότερους προέδρους, μπορεί να είναι κάποια θεματικά για τις δημόσιες σχέσεις. Εδώ ενδεικτικά μπορούμε να δούμε το Every Vaccine Counts, το οποίο είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό βίντεο σε σχέση με την πολιομιελίτιδα. Εδώ μπορεί κανείς να το κατεβάσει κιόλας ή διαφορετικά να παίξει κατευθείαν μέσα από την σελίδα εδώ πατώντας το play. Συνεχίζοντας, πάμε στην επίσης πολύ σημαντικό υπομενού του Brand Center, όπου εδώ μπορεί κανείς να βρει κάποιες μακέτες οι οποίες παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο τόσο για τις παρουσιάσεις που μπορεί να κληθούμε να κάνουμε, αλλά και για τα υλικά που χρησιμοποιούμε στο πλαίσιο κάποιων ροταριανών συναισθιάσεων. Ενδεικτικά μπορούμε να δούμε εδώ ένα Rotary Club ότι έχει την πρόσβαση ε, στη δημιουργία των logo. Είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος. Διαλέγουμε το συγκεκριμένο όπως είδατε και πατώντας το Create μπορεί κανείς να βγει σε μια καινούργια σελίδα όπως είναι αυτή εδώ, α, και να δημιουργήσει το logo του ομίλου που τον αφορά. Εδώ βλέπετε κάποιες συγκεκριμένες προδιαγραφές. Το μόνο που θα χρειαστεί να σε εισαγωγικά πειράξουμε είναι εδώ, όπως λέει και η λεζάντα, βάζω χαρακτηριστικά το e-club Greece, δεδομένου ότι το Rotary υπάρχει by default όπως λέμε, και ακριβώς από κάτω μπορούμε να βάλουμε το 2475 Rotary International District, και όπως είδατε μέσα σε κυριολεκτικά 10 δευτερόλεπτα έχω δημιουργήσει το logo του ομίλου μου. Πώς μπορώ αυτό να το πάρω στον υπολογιστή μου? Κάνω download file από εδώ και διαλέγω τη μορφή που θέλω να το κατεβάσω. Μπορεί να είναι είτε PDF, μπορεί να είναι JPEG ή PNG. Τα δύο τελευταία είναι μορφές φωτογραφιών. Δεν μπαίνουμε σε περαιτέρω τεχνικές λεπτομέρειες, δεν έχει νόημα. Μπορούμε να διαλέξουμε τυχαία το JPEG και εδώ ξεκινάει το να δημιουργεί την φωτογραφία μας. Είναι πανέτοιμη και δεν χρειάζεται τίποτα περισσότερο από το να
κάνω save σε ένα συγκεκριμένο σημείο του υπολογιστή μου, να το ανοίξω και αυτή τη στιγμή έχω μπροστά μου το λογότυπο του ομίλου μου, εύκολα, γρήγορα, διαμοιράσιμα και πάρα πολύ χρηστικά. Αυτά λοιπόν τα ολίγα. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Ελπίζουμε να το βρείτε χρήσιμο και κυρίως να σας βοηθήσει είτε να διαμοιράσετε πληροφορίες είτε να κάνετε μια πολύ καλύτερη προώθηση του Rotary μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα των ομίλων σας. Γεια χαρά σε όλους.